Γεια σου μαμά, κυραπάτα. Χρειαζόμαστε παρακαλώ πολύ βοήθεια. Δεν μπορούμε άλλο γιατί έχουμε μωρά που κλαίνε και πεινάνε και κάνουν τα κακά τους all the time, δηλαδή συνεχώς. Μερικές φορές κοιμόμαστε, άμα είμαστε τυχεροί. Σας παρακαλούμε πολύ να έρθετε για 2 μήνες γιατί χρειαζόμαστε βοήθεια, γιατί ο Βασιλάκης μας δεν είναι και τόσο πολύ καλός all the time που λέμε συνεχώς. Είναι όπως ήταν η Ρίτσα, πολύ καλό παιδάκι, ναι, τη θυμάμαστε τη Ρίτσα, και σας παρακαλούμε πάρα πολύ, θέλουμε λίγο βοήθεια γιατί η Ρίτσα μας έχει το θειό της που φωνάζει και δεν την αφήνει ήσυχη, έχει το Βασιλάκι της που της φωνάζει και δεν την αφήνει ήσυχη, έχει τον ξένο που σίγουρα δεν είναι καλός, ξεχασέτονα, και αυτά. Χρειαζόμαστε βοήθεια, σας παρακαλούμε πολύ για 2 μήνες. Ευχαριστούμε πολύ και να έρθετε όσο πιο σύντομα μπορείτε. Thank you very much. Ο Κωνσταντίνος λέει ευχαριστώ πολύ. Καλή νύχτα σας. Thank you.